50 χρόνια πριν, ξεκίνησε κάτι περισσότερο από μία επιχείρηση. Ξεκίνησε μία δέσμευση προς τους ανθρώπους, την περιοχή, το μέλλον. Περισσότερο από έναν αιώνα πριν, η Ξάνθη ξαναγεννήθηκε μέσα από τον καπνό, μεγάλωσε και άνθησε χάρη σε αυτόν. Η ίδρυση της ΕΚΑΠ ήταν μια φυσική εξέλιξη σε αυτή την πορεία μέσα στον χρόνο, στην οποία η πόλη βίωσε όλα τα σκαμπανεβάσματα των ιστορικών γεγονότων, πάντα σε συνάρτηση με το εμπόριο του καπνού. Δεν είχαμε πολλά μέσα. Είχαμε όμως ενότητα και θέληση. Και πίστη ότι χτίζαμε κάτι που ήταν για όλους μας και όχι για λίγους. Η ΣΕΚΑΠ δεν ήταν ένα απλό εργοστάσιο για μας. Ήτανε το δεύτερο σπίτι μας και ο βασικός παράγοντας που μας έκανε να ελπίζουμε ότι μπορούν και θα έλθουν καλύτερες μέρες. Η ΣΕΚΑΠ συνδέθηκε με την έννοια της κοινότητας, με το πνεύμα της συλλογικής προσπάθειας, με το συνεταιριστικό πνεύμα, συνδέθηκε με την οικονομική και κοινωνική ζωή όλης της περιοχής. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ξάνθη ήταν μια παραδοσιακή πόλη του καπνού και όταν ακόμη ήρθαν οι πρόσφυγες, το προϊόν που τους κράτησε όρθιους ήταν ο καπνός. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα η ιστορία του τόπου αυτού στηρίζεται στον καπνό. Και αν θέλετε να περπατήσουμε λίγο μαζί στην παλιά πόλη, έχει άρωμα καπνού. Και όλα τα παλιά αρχοντικά ήταν σπίτια παλιών καπνεμπόρων. Γενικά υπάρχει ένας πολύ στενός δεσμός μεταξύ των δύο εταιριών, ένας δεσμός που ξεκίνησε πριν από 50 χρόνια, που συνεχίζεται. Τώρα είμαστε δίπλα στη Japan Tobacco, έχουμε εξαιρετικές σχέσεις με τη Japan Tobacco και θεωρώ ότι το να έχουμε εδώ μια βιομηχανία όπως η JTI ΣΕΚΑΠ πλέον είναι πάρα πολύ σημαντικό σε πάρα πολλά επίπεδα. Έχω δει το εργοστάσιο να αλλάζει, να εξελίσσεται και η επένδυση στην JTI σε αυτό το 2018 το έχει μεταμορφώσει. Αλλά η ουσία έμεινε η ίδια. Η ανάπτυξη έρχεται με έμφαση στην ποιότητα, την καινοτομία και πάνω απ' όλα στους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ κάθε μέρα. Τη διαδρομή όλων αυτών των χρόνων δεν θα την έλεγα ιστορικό βάρος, θα την έλεγα περισσότερο ευθύνη και πηγή έμπνευσης. Μας δείχνει το δρόμο για το πώς να συνεχίσουμε, να σχεδιάσουμε, να τολμήσουμε. Είναι η ευκαιρία να βάλουμε το δικό μας αποτύπωμα στο μέλλον. Το μέλλον χτίζεται σήμερα με επενδύσεις στην παραγωγική αριστεία και την κορυφαία ποιότητα. Χτίζεται με σεβασμό στην περιοχή και τους ανθρώπους της. Το μέλλον δεν είναι υπόσχεση. Είναι σχέδιο. Σχέδιο που στηρίζεται σε 50 χρόνια εμπειρίας και στη δύναμη μιας ομάδας που κοιτά μπροστά. 50 χρόνια, σταθερά εδώ, για το μέλλον.